Ναι, θυμάμαι. Παρόλο που έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια, όταν ήμουν νέος και ασχολήθηκα πρώτα με την ποικιλία Λιάτικο, παράλληλα προσπαθούσα να βρω και ξεχασμένες ποικιλίες οι οποίες είχαν χαθεί λόγω της φιλοξήρας που ξεπατωθήκαν τα αμπέλια και χαθήκαν κάποιες ποικιλίες που υπήρχαν μέσα στα αμπέλια εδώ στις Δαφνές. Οπότε από αφηγήσεις παλιών αμπελουργών, παλιών ινοποιών που λέγανε όλοι ότι υπήρχε μια ποικιλία που ήταν πολύ νόστιμο το σταφύλι με τη ρόγα την οβάλ που ήταν πολύ γευστική, άρχισα να ψάχνουμε και βρήκα κάποια πρέμνα σε παλιά αμπέλια μέσα και στις Δαφνές και σε ορεινά μέρη που δεν είχε φτάσει ακόμα η φιλοξήρα, και από εκεί αρχίσαμε να την αναπαράγουμε, να την ξαναφυτεύουμε και φυτεύτηκε το πρώτο αμπέλι λίγο πριν το 2000, με την πρώτη παραγωγή να έρχεται στο Ινοποιείο το 2003 με ένα κρασί δεξαμενή στην αρχή, και μετά το 2008 βγήκε και ο άσπρος λαγός πρώτη χρονιά.